Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να σας δείξω πώς από αυτό το απλό βάζο έφτιαξα αυτό το υπέροχο βαζάκι. Αφού το καθάρισα πάρα πολύ καλά, άρχισα να χτίζω γύρω του το χαρτοπολτό και να φτιάχνω με τη βοήθεια από ένα πιάτο το λαιμό του. Το άφησα μία εβδομάδα να στεγνώσει πάρα πολύ καλά και έβαλα από πάνω και ένα μπολάκι με λίγο νερό για να κρατάει λίγο βάρος, ούτως ώστε να μην φύγει. Και αφού αφαίρεσα τη μεμβράνη, άρχισα να τον ντύνω και από μέσα. Αφού στέγνωσε πάρα πολύ καλά, το γυαλοχαρτάρισα ελαφρώς. Το καθάρισα πάρα πολύ καλά με ένα βρεγμένο σφουγγάρι. Και άρχισα να το βάφω. Αρχικά με ένα πινέλο και μαύρο χρώμα, τα μποναριστά. Σε πάρα πολλά σημεία ομοιόμορφα. Αφού στέγνωσε το πρώτο χρώμα, άρχισα επίσης τα μπουναριστά να περνάω το δεύτερο, ένα ψυχρό μπέζ, και να το ψεκάζω με λίγο νερό σε κάποια σημεία και να το στρώνω ομοιόμορφα. Και αφού τελείωσα, άφησα να στεγνώσει καμιά ώρα και συνέχισα με το τρίτο χρώμα. Πήρα ένα θερμό μπέζ, το ανακάτεψα πάρα πολύ καλά και άρχισα να το περνάω τα μπουναριστά με ένα σφουγγαράκι, αλλά σε μεγαλύτερη ποσότητα από ό,τι τα προηγούμενα χρώματα. Αυτό θα είναι και το βασικό μου χρώμα. Ήθελα από μέσα να φαίνονται οι διχρωμίες, αλλά σαν βασικό χρώμα να είναι ένα ωραίο θερμό μπέζ. Αφού στέγνωσε καλά, άρχισα να το παλαιώνω με λίγο καφέ και να το σβήνω με μωρομάντιλο. Έκανα την κορυφή και την βάση και σε κάποια σημεία ενδιάμεσα εδώ και εκεί. Τόνισα και λιγάκι παραπάνω την εσοχή του βάζου με ένα πολύ πιο σκούρο καφέ και είναι πανέμορφο. Για τελείωμα το σφράγισα με ματ βερνίκι και το άφησα να στεγνώσει κάμποσες ώρες. Εύχομαι να σας άρεσε, εύχομαι να είστε καλά. Ευχαριστώ που είστε εδώ, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Μέχρι την επόμενη φορά, φιλιά πολλά, γεια σας.